Για την GTX 1080 πάνω κάτω το έχουμε συνειδητοποιήσει. Είναι μια παντοδύναμη κάρτα για δυνατές όμως τσέπες. Τι γίνεται όμως με την GTX 1070, η οποία είναι εξίσου ικανή αλλά έρχεται σε αισθητά χαμηλότερη τιμή. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτή είναι η GTX 1070 Gaming X 8G της MSI. Μια κάρτα γραφικών που έχει σίγουρα πολλά να πει και θα παίξει καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση της βάσης χρηστών της Nvidia, μιας και τιμολογιακά είναι πιο κοντά στις δυνατότητες του μέσου όρου. Μην μπερδεύεστε, αυτό είναι το κουτί της GTX 1070, το οποίο εκτός από το νούμερο δεν διαφέρει σε τίποτα από αυτά που είδαμε την προηγούμενη εβδομάδα στο κουτί της GTX 1080. Και αυτές οι ομοιότητες συνεχίζονται και στις ίδιες τις κάρτες. Εντάξει, ας το παραδεχτούμε, είναι λιγάκι αστείο να ξεχωρίζεις δύο κάρτες μόνο από το αυτοκόλλητο με το serial number. Ειλικρινά δεν ξέρω για ποιο λόγο η MSI έχει κολλήσει σε αυτή την πολιτική των δίδυμων προϊόντων. Η GTX 1070 της MSI εξωτερικά λοιπόν είναι ολόιδια με την GTX 1080, ακόμη και στις ακριβείς διαστάσεις. Συγκεκριμένα έχουμε 279 χιλιοστά στο μήκος, 140 χιλιοστά στο πλάτος και 42 χιλιοστά στο πάχος, που πάνω στη motherboard μεταφράζεται σε δύο slot. Σχεδιαστικά οι κόκκινοι και μαύροι συνδυασμοί χρωμάτων είναι και εδώ παρόντες, με λεπτομέρειες πάνω στο σύστημα ψήξης καθώς και στο μεταλλικό και όμορφο backplate της PCB. Στο αισθητικό κομμάτι σημαντικό ρόλο παίζει και ο φωτισμός, όχι μόνο των κόκκινων LED κοντά στους ανεμιστήρες, αλλά και του RGB λογοτύπου της MSI που μπορεί να πάρει άπειρους χρωματισμούς καθώς και διάφορα εφέ μέσα από το ειδικό πρόγραμμα. Το Twin Frozer 6 σύστημα αποτελείται από δύο Torx ανεμιστήρες δεύτερης γενιάς με διάμετρο 10 εκατοστά, οι οποίοι χαρακτηρίζονται από πτερίγια διασποράς που καταφέρνουν 22% περισσότερη ροή αέρα. Τα δύο μεγάλα fans στέλνουν άφθονο αέρα στη μεγάλη ψύκτρα και με τη βοήθεια των 5 σωλήνων, των 6 και 8 χιλιοστών, διώχνουν αποτελεσματικά τη θερμότητα από το GP104 chip της Nvidia, το οποίο τελικά είναι δροσερό. Η μέγιστη ζήτηση της κάρτας σε ρεύμα είναι 150W, δηλαδή 30W λιγότερα σε σχέση με την GTX 1080, τα οποία τα καταναλώνει μέσω μιας εξάπινης και μιας 8 PEG θύρας. Και στην περίπτωση της GTX 1070 θα σας προτείνω ένα τροφοδοτικό 500W και άνω. Η χαμηλότερη κατανάλωση σε ρεύμα έχει αναμενόμενα επίπτωση και στις θερμοκρασίες. Στις δοκιμές μου, στο ίδιο σύστημα και στα ίδια παιχνίδια, η κάρτα έφτασε έως και 64 βαθμούς Κελσίου, δηλαδή περίπου 4 λιγότερους από τη μέγιστη θερμοκρασία που συνάντησα στην 1080 με το ίδιο σύστημα ψήξης. Θετικό επίσης το γεγονός πως στους 60 βαθμούς και κάτω οι ανεμιστήρες μένουν ανενεργοί με αποτέλεσμα την αθόρυβη λειτουργία της κάρτας. Γενικά, όπως ανέφερα και στην παρουσίαση της GTX 1070, η MSI έχει κάνει εκπληκτική δουλειά με το σύστημα ψήξης, τόσο από πλευράς θερμοκρασιών όσο και από πλευράς θορύβου. Στη συνδεσμολογία, η GTX 1070 παρέχει 3 DisplayPort θύρες που υποστηρίζουν μέχρι και την 1.4 πιστοποίηση, μία HDMI 2B έξοδο και μία Dual-Link DVI θύρα. Αυτά σημαίνουν πως μέχρι και 4 οθόνες μπορούν να λειτουργήσουν ταυτόχρονα στο ίδιο setup με μέγιστη ανάλυση τα 8K. Τέλος, όσον αφορά το SLI, υποστηρίζεται διάταξη με έως και 4 κάρτες, με προτινόμενη διάταξη όμως αυτή των 2 καρτών. Η GTX 1070 είναι εξοπλισμένη με το ίδιο GP104 chip των 7,2 δισεκατομμυρίων τρανζίστορ της GTX 1080, με τη διαφορά ότι αντί για 2560 διαθέτει 1920 CUDA cores, οι οποίοι ζουν μέσα σε 15 streaming multiprocessors. Μία ακόμη διαφορά είναι πως η GTX 1070 χρησιμοποιεί απλή GDDR5 βίντεο μνήμης και όχι τη νέα GDDR5X μνήμη της GTX 1080. Ωστόσο, τα 8 GB της χωρητικότητας και ο memory bus των 256 bit παραμένουν, όπως επίσης και ο υψηλός χρονισμός. Συγκεκριμένα η κάρτα στο overclock προφίλ της χρονίζει στα 1797 MHz στο ρολόι του πυρήνα και στα 8108 MHz στη μνήμη, με το bandwidth να φτάνει τα 256 GB το δευτερόλεπτο. Για να έχετε μια πιο καθαρή εικόνα για το πόσο ικανή είναι η GTX 1070, η κάρτα σε επιδόσεις αγγίζει τα 6,46 teraflops. Η Titan X φτάνει τα 6,1 teraflops, ενώ η GTX 980 και η GTX 980 Ti έφταναν τα 4,61 και 5,6 teraflops. Η μοναδική κάρτα της Nvidia που ξεπερνάει σε υποδύναμη την GTX 1070 είναι φυσικά η GTX 1080, η οποία αγγίζει το τρελό νούμερο των 8,9 teraflops. Στα του overclocking η κάρτα σηκώνει αρκετό πείραγμα και οι γενναίοι με λίγο ρεύμα μπορούν να τη φτάσουν αρκετά ψηλά. Με λίγη προσπάθεια κατάφερα να αυξήσω κατά 70 MHz τον πυρήνα και να δώσω σχεδόν 430 επιπλέον MHz στη μνήμη. Και με τη σωστή ψήξη της MSI η κάρτα είναι παράδεισος για τον overclocker. Με βάση όλα όσα ανέφερα μέχρι τώρα, προφανώς και περιμένετε να δείτε φοβερές επιδόσεις στα παιχνίδια. Και δεν περιμένετε άδικα, γιατί πράγματι η GTX 1070 είναι μια πολύ ικανή GPU.
Η MSI GTX 1070 Gaming X 8G κυκλοφορεί στα ελληνικά καταστήματα με τιμή που ξεκινάει από τα 630 ευρώ, τιμή η οποία είναι αισθητά ανεβασμένη σε σχέση με την τιμή που πωλείται στο εξωτερικό. Και αυτό ισχύει για όλη τη 10 σειρά της Nvidia όλων των υλοποιήσεων. Από την άλλη, βλέπεις την τιμή της Titan X, η οποία ξεπερνάει τα 1100 ευρώ στη χώρα μας, και αντιλαμβάνεσαι πως χάνει πανηγυρικά σε επιδόσεις από την κατά 500 ευρώ φθηνότερη GTX 1070 και η πίστη σου στην ανθρωπότητα αρχίζει και αχμάζει ξανά. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.